πεθάνε, μπρο. Τι λες? Έκανα BDM ρε μπρο, τι κάνετε, έχει και λίγα πέθανα, βάρω τους. Πέθανα. Ποιος με έκανε BDM ρε κάμω, τι... Αυτή. Εδώ, να φέρεις εδώ. Ναι, εδώ είμαι. Έλα στο ροπάδι, καλά στο ροπάδι. Γρήγορα ελάτε. Ερχόμαστε. Γρήγορα, έχει καλό μάτσι. Ρε μπάσταρδα. Πεθαίνω. Ένας σας πεθάνει μάνα. Μες στον καράζ είναι εκεί, νάτος. Ρε μπάσταρδα, είχε άλλο άτομο εδώ. Δεν ξαναπαίξει. Βοηθήστε τώρα το παιδί. Ω! Γαμίσου ρε. Εντάξει το live σου ρε. Τι κάνεις ρε. Το κλείσε, μπρο. Μην μ' αφήσεις. Θα με κλείσει, πάμε και τους κάνουμε. Άστον. Λακαρούτσι. Ήταν για κλίπ αυτό, φίλε. Γκρέι. Δυνάμωσε λίγο, δεν άκουγες. Έλα ρε. Εντάξει. Έλα, φύγαμε. Τι έγινε, άρχισαν. Έλα, κατέβω. Σώχουμε όλοι πλάτες. Πώς βγαίνω. Αριστερά. Πώς βγαίνω. Δεν μπορώ να βγω. Δεν μπορώ να βγω. Έπεσα ρε. Εγώ κατεβαίνει, θα πεθάνουμε. Άρα δεν χάσατε ούτε μια φορά. Είσαι μαλάκα, τι κάνεις. Τι έκανα. Τι κάνει? Τζοτζ. Φύγε, πάρ' το λόγο, μπορείς να το πάρεις λες. Με alt. Τι κάνει. Γύρνα πλάτη. Τρέχω, ρώτσε. Γύρνα πλάτη. Τρέχω, ρε. Γύρνα εσύ. Όχι τόσο. Έσπασε το μουνί. Ρε, έλα πυροβόλα εδώ λίγο να μάξει ρε. Για μίσο ρε μαλακάς. Να σου σμαρτάκι, πού είσαι? Καλησπέρα. Καλά. Ναι, γιατί τι θες? Τη μούλα ρώτα τη μάνα σου, πούστη. Καλέζε. Κάσε ρε βλήμα εσύ. Στα close. Δεν τα βρίσκω. Μπράσελες, όχι. Μπρέσελες. Μπράσελες. Bracelet ρε ζώο, πω. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Ναι. Η κυρία Μέιλιν. Ποιος είναι? Ο Νίκος Κούκος. Γεια σου ρε Κούκο. Τι θα ήθελες ρε Μάκ? Θα ήθελα να μάθω μια τιμούλα. Πάρε τη μάνα σου 090-90-90. Φιλάκι. Πουτάνα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι η Μέιλιν. Ναι, να σου πω. Θα μου πεις μια τιμούλα να σε ξεκολλιάσω Είμαι μόλι με τη πατσάβουρα. μάνα σου πουτάνα, γαμώ την ψυχή σου, πούστη. Ήμουνα κι εγώ απ' έξω και έφαγα σφαίρες. Α, για έλα. Για πες, κάπνισε, ποτάκι να σου δώσω. Ναι, εγώ κι εγώ να σας δώσω κάτι. Τα 35 γίναν 40. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Στο Αλεξίνη, δεν έχουμε κάτι πάνω μας. Μ' ακούς? Κεράζει πατά. Εσύ κεράζει εμένα. Κεράζει τσουρί, μωρή. Το διάολο. Τσίκι Τζάκσον εδώ. Βρωμιάρα. Κεράζει ακόμα, κεράζει εσένα.
Έπαθε κορίτσι. Φύγε, φύγε. Μωρή χοντρή. Κάτσε κάτω μωρή. Ωρε μαλάκα μου γάμι. Πάμε την Παναγία μου γάμι. Τώρα πάνω κλαίω. Τι ρωτήμα. Κάτσε Όχι, κάτω όχι, ρε. όχι. Εντάξει μωρή. Εντάξει. Κάτι και γάμι. Να μαθαίνεις που τα κάνεις αυτά. Κάμε το μαγαζί σου. Φύγε. Μαλάκα, τι κάνετε ρε. Παναγία. Μαζί είστε. Di parte a me, a Biminune, non una fumatalina.